with me one more time. You and me is more than 100 miles. You and me is more than red sky. You and me is more than lonely days. It's our time to go. Dance with me one more time. Πω, και εσύ εδώ. Γεια σου φίλε μου. Λοιπόν, Γεια σου Μίτσο. Γεια σου τρελέ, τι γίνεται, καλά όπως είσαι? το κατάλαβες, είναι καινούριο βίντεο στη σελίδα YOLO Team. Ναι, αλλάξαμε το όνομα. Βασικά ακόμα ίδιο είναι στη σελίδα, θα τα αλλάξουμε σήμερα. Λοιπόν, αυτές τις μέρες είχα μια ιδέα, σκεφτόμουν τι μπορεί να λείπει από τη σελίδα. Και σήμερα το πρωί μου ήρθε η έμπνευση. Τακτικά βίντεο. Για πες. Τακτικά βίντεο να ανεβάζουμε. Ναι, εσύ για πες. Εγώ, Ναι. εγώ θα έλεγα πάρτα μαλάκα. Λοιπόν, και σιγά κάνουμε βίντεο σχολιασμού. Τι σχολιασμού βρε Πρέπει να παπά. σχολιάσουμε λίγο. Άσε κι ρε εμείς. μαλάκα, θες και σχολιασμού. Λοιπόν, ποιον μπορείς να σχολιάσεις αυτή την περίοδο? Τον Τάσο το Μοτσέπη. Το βρήκε ο κούρας. Αγάπη μόνο. Όλη νεολαία, όλοι ασχολούνται με αυτό το άτομο. Λοιπόν, Έλα να σου πω πεις- λίγο. Λοιπόν, Μόνο. κοίτα να δεις τώρα. Θα πεις, εμείς φταίμε. Όχι αγαπητέ φίλε, δεν φταίμε εμείς. Το παιδί είχε βγει πριν λίγο καιρό στην τηλεόραση όταν ρίχνα το σταυρό και είπε ήρθα εδώ για να μείνω. Τον άκουσε κανείς? Όχι. Γιατί εκείνη τη στιγμή δεν τον πήρανε να τον πετάξουν μέσα να τον πνίξουν? Όχι, τον αφήσανε. Περνάει ο καιρός, έρχεται ο καλός ο Σεφερλής, κάνει μια εκπομπή. Γούστο του, καπέλο του, ήθελε να βγάλει το χαρτζηλίκι του, αδερφέ. Πάει και ποιον έχει καλεσμένο? Αυτόν. Και με την ώρα της εκπομπής αρχίζει να φωνάζει μέσα στο στούντιο αγάπη μόνο. Και δεν σηκώθηκε ο Σεφερδής να πάρει το σκαμπό και να το φέρει στο κεφάλι. Ναι, μένα κοιτάς τόση ώρα. Γάμο τη τύχη μου. Τρελέ, κάτι μου λέει ότι πρέπει να κοιτάμε την κάμερα από εκεί. Ναι. Ναι. Πήγε να κάνουμε βίντεο. Το, 3 λεπτά θα περάσουμε. το βίντεο σε μάλλον. Πήγε εκεί πέρα, άρχισε να φωνάζει αγάπη μόνο και μέσα σε μια μέρα έγινε διάσημος. Ναι, αλλά είδατε τι έκφραση είχε άλλη όταν είδε τι έχασε. Ναι, είναι σαν να έχει χάσει 10-30 κιλά, πώς το λένε ρε? Γάμα το αυτό. Ο μαλάκα τρόμαξε την. Πώς λέει. Την. Στο όλα, πώς λεγόταν αυτό. Θα το πούμε σε λίγο αυτό. Θα το πούμε σε λίγο. Τρόμαξε την Δούκισσα και έφυγε στα παρασκήνια ρε μαλάκα. Ναι, πήγε τώρα να δεις και λοιπόν. έφυγε. Ρε, περνάει ο καιρός, όλοι τον έχουν σχεδόν ξεχάσει. Θυμάται μόνο αυτή την ατάκα, αγάπη μόνο. Και τσουπ, σκάει μύτη στο Πέτρο Κωστόπουλο. Και πάει να κάνει κοινή στριπτής μπροστά στην άλλη. Κωστή, έλα εδώ ρε. Όχι. Έλα εδώ λίγο. Λοιπόν, μέσα στο στούντιο, από ό,τι ξέρω, υπάρχουν κάτι τέτοιοι τύποι με κάτι καρτελάκια που όταν κάνεις μαλακίες έρχονται, σε παίρνουν και σε πετάνε έξω. Εκείνη την ημέρα που ήτανε? Ο Κωστής που κολλάει. Περικοπές, όμως. είναι οι ίδιοι. Έτσι. Ναι, ναι, ο Κωστής. Περικοπές Α, τους έδιωξες. Ακόμα και εκεί περικοπές. Δηλαδή μπαίνει όποιος θέλει μέσα σε ένα στούντιο, κάνει τη μαλακία του στον εγκέφαλο. Τι έγινε Πέτρο Κωστόπουλο, το είχε στημένο ήδη? Το είχε στημένο? Πες μου. Μην κοιτάς το τηλέφωνο μου κάτω, εντάξει, σε βλέπουμε. Λοιπόν, Ψιν. τέλος πάντων, περνάει ο καιρός ξανά και σε κάποια φάση μπαίνω στο ίντερνετ, στο προφίλ στο Facebook και λέω ας δω τι κάνει αυτό το παιδί ρε παιδί μου, τόσο ακούμε για αυτόνα. Μπαίνω μέσα και βλέπω δεν μπορεί να δεχτεί άλλους φίλους στο Facebook. Δηλαδή, τι άλλο να πω. Έχει φτάσει στο μέγιστο όριο αυτό το άτομο. Η νεολαία το έχει κάνει σλόγγαν. Ξέρεις θα πείτε έχει κάνει σλόγγαν? Το έχει κάνει Αγάπη σλόγγαν. μόνο. Αυτό σημαίνει. Το έχει κάνει σλόγγαν. Άκου τώρα να δεις τι γίνεται. Βγαίνεις στην καφετέρια και λες τι είναι αυτό στο παλιό. Λοιπόν, Αγάπη μόνο. τώρα πλέον ό,τι και αν γίνεται θα λέμε αγάπη μόνο. Έρχεται ο τραπεζικός, σου λέει θα σου κατασχέσουμε το σπίτι. Σιγάρε φίλε, αγάπη μόνο έχουμε, τι. Έρχεται η γυναίκα στο βράδυ, η σήμερα ήρθε η ΔΕΗ, θα μας κόψουν το ρεύμα αύριο. Ρε γυναίκα, αγάπη μόνο. Έρχεται η μάνα σου και σε πιάνει να τραβάς μαλακία το βράδυ. Ρε μάνα, αγάπη μόνο ρε. Και είσαι σε μια φάση ξένη τα αρχίδια μου. Τρελέ, Ναι. αγάπη μόνο. Ναι, δηλαδή, έλεος, τι είναι αυτό πλέον. Κάποιος ας το σταματήσει. Πραγματικά. Ας το σταματήσουμε. Δες λίγο, όχι τώρα δες το, τι έκανε στον Πέτρο Κωστόπουλο. Μπες και δες. Δες το τώρα, θα το βάλουμε να παίξεις. Δες. Αυτό θα το κόψουμε. Σας το λέω, εγώ στο εγγυώμαι. Αυτό δεν θα υπάρχει μέσα στο βίντεο. Να είστε σίγουροι. Γεια σας, τρελέ. Το σταματάω. Είναι καλό κουμπάκι.
Το είδες. Είδες τι κάνει αυτό το άτομο. Είδες, όχι πες μου. Είδες τι κάνει αυτό το άτομο. Βγαίνει μπροστά στον κόσμο και κάνει striptease. Σύρω τα χέρια μου. Εντάξει, δεν γδύθηκε. Η κινήση που έκανε δεν ήταν να τον πετάξει ένα σκαμπό στο κεφάλι. Τέλος πάντων, το αφήνουμε αυτό. Προχτές είμαι ήρεμος στο Facebook και κοιτάω διάφορα ρε παιδί μου και σε κάποια φάση βλέπω αφίσα με τον Τάσο Ποτσέτη να λέει ότι θα είναι σε ένα κλαμπάκι. Συγγνώμη, υπάρχουν άτομα που πληρώνουν για να τον δούνε live. Όχι, πείτε μου, υπάρχουν άτομα που πληρώνουν 5-10 ευρώ για να τον δούνε live. Καλύτερα δεν στον υποχθόνιο. Κοιτάς εμάς γάμο το σπίτι. Ωπα, περίμενε, τηλέφωνο. Έλα τρελέ, τι λέει. Τι, ο Ποτσέτης ήρθε στο Πολύκαστρο. Ήρθε ο αγάπη μόνο στο Πολύκαστρο. Ρε μαλάκα. Περίμενε, έρχομαι. Μη φωνάζεις ρε, σε έχουμε κόσμο εδώ στην πολυκατοικία, θα ξυπνήσει όλη την γειτονιά. Βασικά ψέματα, όχι ότι είναι 9 η ώρα το πρωί, αλλά εντάξει, ξέρεις κάτι. Κάτι. Γράφει πάλι άλλα, αυτά που δεν μπορεί να ακούσει η Ελλάδα. Στο μπράτσο μου τατού έχω Τσεκεβάρα. Μπουκάλι λινκ, κάνω μόνο μια γαργάρα. Σιάτι στα βουνό, ρίχνει πάλι χιόνι. Αναμένω τζάκι στο τραπέζι σκόνη. Πορτοκάλι άρωμα γης, αλκοτές γαμιέτη πόλης. Και να ψάξεις δεν θα μπορείς την καβάτσα μου να τη βρεις. Ποιος γαμάει τη showbiz, δεν γουστάρει